Πίσω από το κέντρο του γηπέδου αμήνονται οι Γάλλοι με τον Ολιβέρα τώρα. Αίλτον. Πρόλαβε ο Χαραλαμπίδης, μπήκε στην περιοχή για να δούμε ευκαιρία. Γκολ! Γκολ από το Μαντούκα! Γκολ από το Μαντούκα, 1-0 ο ΑΠΟΕΛ στο 8ο λεπτό. Παίρνει φόρα, εκτελεί, μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για την Λιόν. Αίλτον. Μεγάλη αγωνία στο Γάσιπι. Παίρνει φόρα ο Αίλτον, εκτελεί, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-1. Ωραία, πρώτη παρακολουθεί του ΑΠΟΕΛ. Τώρα ναι. Λισάντρο Λόπες θα πάρει αρκετά μέτρα φόρα. Εκτελεί μπάλα στο δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Νούνο Μωράης. Παίρνει φόρα, εκτελεί μπάλα στα δίχτυα. 2-2. Γκομής απέναντι από τον Χιώτη. Στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Παίρνει φόρα. Γκολ! 3-3. Ο Λακαζέτ είναι ο σκόρερ του πρώτου αγώνα. Απέναντι από τον Χιώτη, εκτελεί. Αποκρούει! Αποκρούει ο Χιώτης! Αποκρούει ο Χιώτης! Τρισκόσκι. Αν μπει αυτό θα το πάρει και το άλλο Χιώτης. Τρισκόσκι, γκολ! Γκολ! Γκολ από τον Τρισκόσκι. Άντε, πάρ' το τώρα, τελειώνουμε. Για να δούμε. Άντε ρε Χιώτη. Παίρνει φόρα, Χιώτη, σου λέω ρε. Είναι στους 8. Ο ΑΠΟΕΛ είναι στους 8. Ο ΑΠΟΕΛ πετυχαίνει το ακατόρθωτο. Ο ΑΠΟΕΛ κάνει την μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του Champions League. Απίστευτο. Όλη η Ευρώπη τον βλέπει. Όλη η Ευρώπη υποκλίνεται σε ένα νέο ποδοσφαιρικό φαινόμενο. Το ΑΠΟΕΛ έσπασε και πάλι κάθε ρεκόρ του Champions League, γράφοντας ιστορία, τονίζουν τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, με το Reuters να αναφέρει ότι ο θρίαμβος της ομάδας έφερε ολονύκτιο πάρτι σε ολόκληρο το νησί. Διθυραμβικά τα σχόλια για τον τρόπο που έπαιξε η κυπριακή ομάδα, ενώ φιλοξενούνται εκτενώς οι δηλώσεις του προπονητή της Λιόν, ο οποίος ανέφερε χαρακτηριστικά, πραγματικά βγάζει το καπέλο στον ΑΠΟΕΛ. Το Reuters κλείνει το ρεπορτάζ του με τη δήλωση ενός οπαδού. Τσιμπήστε με να ξυπνήσω, δεν πιστεύω ότι έγινε απόψε. Apoel Nicosia of Cyprus claimed another scalp as they continue their fairy tale run in the competition. The surprise package beat European regulars Lyon 4-3 in a penalty shootout after neither side could break the 1-1 aggregate deadlock in extra time. Apoel Nicosia have become the first Cypriot team to reach the last eight of any European competition. They beat the French side Lyon on penalties to reach the Champions League quarter-finals. It is an amazing achievement, which is why they are celebrating like that at the end. Wednesday's other Champions League match was just as dramatic, seeing Cyprus side Apoel playing host to Lyon, trailing 1-0 from the first leg in France. The unfancied club got off to a perfect start. Brazilian midfielder Gustavo Manduca slotting home from close range after only 9 minutes. A 1-1 draw held up, meaning penalties determined the winner as the intimate crowd of 23,000 cheered on. The home team prevailed 4-3, sending the French favourites out of the Champions League. Apoel making history in the process. They're the first Cypriot side to ever go this far in the European Champions League. A founding member of the Cyprus Football Association, the club was formed in a shop that sold sweets some 85 years ago. They have gone on, of course, to taste the sweet taste of success as they're the most decorated team in Cypriot football, winning the First Division Championship no fewer than 21 times. Apoel qualified for the Champions League finals only once before, but they lost in the group stages back in 2009. Διαφέρουν τα σχόλια στην Ελλάδα. Οι συνάδελφοι δημοσιογράφοι τονίζουν ότι το ΑΠΟΕΛ πέρασε στους 8 με παίκτες που στην Ελλάδα θεωρήθηκαν τελειωμένοι και λίγοι και με έναν προπονητή που δεν κατάφερε να συγκινήσει καμιά ελληνική ομάδα από τις θεωρητικά μεγάλες. Να παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό σχόλιο από την ΝΕΤ.
Και ο ΑΠΟΕΛ μετά από όλα αυτά. Δισεκατομμυριούχος. Δισεκατομμυριούχος του Champions League, βέβαια. Ναι, σαν να κατατάξει νέα ονόματα. Στους 8 του Champions League, μεγάλη δουλειά. Εδώ έχουμε καθαρά την περίπτωση Δαβίδ με Γολιάθ. Και αυτό σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και στο οικονομικό. Καλύτερα ο ΑΠΟΕΛ, δεν μου άρεσε καθόλου ο Λιόν. Δεν έτρεξε πολύ ο ΑΠΟΕΛ. Ο Μαντούκα έπαιξε καλά. Ο Χιώτης έκανε τη διαφορά στο τέλος. Μιλάμε για ποδοσφαιριστές που φύγαν ως αποτυχημένοι από την Ελλάδα. Είναι αυτοί που γράφουν ιστορία τώρα στον ΑΠΟΕΛ. Το έχει αυτό. Η Ελλάδα διώχνει πολλούς με τον τρόπο της. Το κλίμα που επικρατεί στη Γαλλία για την ήττα της Λιόν και για την νίκη του ΑΠΟΕΛ μετέφερε μιλώντας πριν από λίγο στον Πανίκο Χατζηπαναγή, ανταποκρίτριά μας στο Παρίσι, Θωμαής Παπαϊωάννου. Να παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα. Αλλά και στο αθλητικό τμήμα εδώ στο γαλλικό κανάλι Canal Plus είναι λίγο, πώς να σας πω, μαύρη. Ήταν όλοι πολύ θλιμμένοι αυτό που έγινε στην Olympique Lyonnais. Το κανάλι που ξέρετε είναι από το κανάλι της Γαλλίας που προβάλλει όλο το ποδόσφαιρο το πανευρωπαϊκό και έχει παράδοση σε αυτό. Και το έζησαν με πολύ ιδιαίτερο τρόπο χθες το βράδυ και μου έδειξαν την εφημερίδα L'Equipe, την αθλητική εφημερίδα L'Equipe που είναι ένα της μεγαλύτερες εφημερίδες της Γαλλίας, που έχει βάλει σαν τίτλο η Olympique Lyonnais κεραυνοβολήθηκε. Και στο κυρίως άρθρο είχαν βάλει τη Λιόν ένας πραγματικός εφιάλτης ζει η Olympique Lyonnais. Ομόφωνος αθλητικός τύπος συμφωνεί ότι η Olympique Lyonnais έπαιξε ένα από τα χειρότερα παιχνίδια της ευρωπαϊκής ιστορίας και από τις πιο θεαματικές αποτυχίες του γαλλικού ποδοσφαίρου σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Εάν αυτό δεν φτάνει, επένους φυσικά και γκόμι για τον ΑΠΟΕΛ και τον τερματοφύλακα Σάκη Χιώτη, ο ήρωας του μάτς για τους Γάλλους, μαζί με τους 23.000 οπαδούς που αποθέωσαν την ομάδα τους. Οι γαλλικές τηλεοράσεις περιγράφουν την απίστευτη ατμόσφαιρα στο στάδιο. Μάλιστα η Equipe παρομοιάζει το στάδιο σαν μια μαρμίτα που σου έκαιγε τα χέρια όταν την ακουμπούσες. Μια ιστορική βραδιά για τους Κύπριους και φυσικά για την ομάδα που λέει είναι μια ομάδα με όλα τα κίνητρα, τον ενθουσιασμό και την αποφασιστικότητα σε αντίθεση με μια αγνώριστη Olympique Lyonnais που είναι 7η στο εθνικό πρωτάθλημα και βρίσκεται σε εξαιρετικά δεινή θέση με το αποτέλεσμα να χάνει όχι μόνο τη θέση της στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα αλλά και τα 20 εκατομμύρια ευρώ από τη συμμετοχή της σε αυτά τα πρωταθλήματα. Και όπως σας ανέφερα, το ζουν πολύ άσχημα γιατί ήταν μια από τις λίγες ελπίδες αυτή τη χρονιά. Σε 15 μέρες, για να περάσουμε στην υπόλοιπη επικαιρότητα, ο Υπουργός Οικονομικών Κίκης Καζαμί